ρούχα, φόρμες φοράγανε και κρατάγανε τσάντες νάιλον και τσάντες από αθλητικές από αθλητικά ρούχα. Είδε ξαφνικά μπροστά του 10 κουκουλοφόρους. Το κατάστημα των ηλεκτρονικών ειδών βρίσκεται στην οδό Στουρνάρη, στο κέντρο της Αθήνας. Και μάλιστα την ώρα εκείνη μέσα στο κατάστημα βρισκόντουσαν αρκετοί πελάτες και ανάμεσά τους και μικρά παιδιά. Μίλαγαν καθαρά κανονικά ελληνικά, δεν ήταν να δει κάτι διαφορετικό στη γλώσσα. Μας είπαν να ηρεμήσουμε, ότι μόνο τα λάπτοπ θα πάρουν. Ένας από τους κουκουλοφόρους κρατούσε όπλο, ενώ ένας άλλος 2 μολότοφ. Είχαν μαζί τους πλαστικές σακούλες και ένα σάκου βαγιάζ και με γρήγορες κινήσεις άδειασαν τα ράφια από τα λάπτοπ. Άλλωστε, από την αρχή που μπήκαν στο κατάστημα, είπαν στους ιδιοκτήτες ότι δεν τους ενδιέφεραν τα χρήματα του ταμείου, αλλά ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Στην πόρτα ήταν μια γλάστρα, η οποία προφανώς για να προκαλέσουν κάποιο θόρυβο, κάποιο πανικό, την πέταξαν κάτω να σπάσει. Μέσα σε 5 λεπτά άρπαξαν 20 λάπτοπ αξίας περίπου 30.000 ευρώ και εξαφανίστηκαν στην περιοχή των Εξαρχείων.